Με στιγμάτισε η φράση «Δεν πουλούμε συμβόλαια, δίνουμε λύσεις πάνω στα κοινωνικά προβλήματα που παρουσιάζει ο κόσμος». Πίστεψα στον εαυτό μου και καλλιεργήσα αυτοπεποίθηση. Η εκπαίδευση με έκανε να λειτουργώ πιο προγραμματισμένα, πιο οργανωμένα, πιο μεθοδικά και να έχω καλύτερα αποτελέσματα. Η εκπαίδευση με άλλαξε όχι μόνο επαγγελματικά, αλλά και σαν οντότητα και σαν άνθρωπο. Ξέρω πώς να ξεκινήσω, να παρουσιάσω, να δώσω λύσεις, πάντα με σεβασμό και αυτοπεποίθηση. Εντάξει, η εκπαίδευση του ασφαλιστικού συμβούλου με τα πράγματα που βλέπει και μαθαίνει για οικονομικό προγραμματισμό και για διάφορα άλλα πράγματα που ασχολείται η ασφαλιστική βιομηχανία, άλλαξε και πολλά πράγματα που έκανα εγώ σαν άνθρωπος, επειδή πρώτα πρέπει να πιστέψεις στο προϊόν, να το εφαρμόζεις για σένα και μετά να το προτείνεις στον κόσμο σου. Απέκτησα γνώσεις, οι γνώσεις είναι δύναμη.